Στην Κροατία βρίσκεται ο Ολυμπιακός για να αντιμετωπίσει την 5η στις 7.30 στον ντέρμπι κορυφής του πρώτου ομίλου της Ευρωλίγκας, την Τζιμπόνα. Και οι δύο ομάδες εναείται στη διοργάνωση, αφού ο Ολυμπιακός έχει νίκες επί της Αβερολίνο και της Μάλαγα και οι Κροάτες επί της Λεμάν και της Μακάμπι. Ο Παναγιώτης Βασιλόπουλος θα είναι ο μεγάλος απόν από την αυριανή αναμέτρηση, καθώς σήμερα το πρωί δοκίμασε να προπονηθεί, αλλά αισθάνθηκε ενοχλήσεις και πάλι στη φτέρνα με αποτέλεσμα να παραμείνει στην Αθήνα. Πρόβλημα όμως θα αντιμετωπίζει και ο Ιωάννη Βουγιούκας, αν και δεν είναι τόσο σοβαρός, αλλά η συμμετοχή του θα κρυθεί την τελευταία στιγμή. Στην Τζιμπόνα θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Εμείς αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να μπούμε συγκεντρωμένα για 40 λεπτά και να κάνουμε αυτό που μπορούμε, δυνατά στην άμυνα και όχι πολλά λάθη. Το γήπεδο της Τζιμπόνα μοιάζει πάρα πολύ και με το ΣΕΦ, δηλαδή είναι πολύ πιεστικό για τους παίκτες, τους αντιπάλους κυρίως. Σας φοβίζετε σε αυτό το πράγμα ή σας αρέσει? Εντάξει, είναι πολύ δυνατή έδρα. Εμείς, όπως είπα και πριν, θα πρέπει να μείνουμε συγκεντρωμένοι σε αυτά που πρέπει να κάνουμε για να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Σίγουρα θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Θα παίζουν στην έδρα τους. Αυτό που θέλουμε να δούμε από την ομάδα μου είναι ένα καλύτερο πρόσωπο όσον αφορά ειδικά στο πρώτο δεκάλεπτο που παρουσιαζόμαστε αρκετά κακή, να το πούμε έτσι, με αρκετά λάθη και χωρίς αρκετή συγκέντρωση και να έχουμε μια καλή διάρκεια. Με στόχο να επιστρέψει στις νίκες και τις καλές εμφανίσεις ο Παναθηναϊκός αντιμετωπίζει απόψε στη Γαλλία την Ανσί. Οι πράσινοι, με καλή ψυχολογία μετά την νίκη μέσα στο ελληνικό επί του Πανιωνίου, θέλουν στη Γαλλία να αποδείξουν ότι η βαριά ήττα από την Μπαρτσελώνα με στην Ισπανία ήταν μια κακή παρένθεση. Ο Ζέλικο Μπράδοβιτς πάντως για μια ακόμα φορά, μιλώντας στους παίκτες τους, τους επισήμανε τις παγίδες που κρύβουν ανάλογα παιχνίδια εκτός έδρας με νεοφώτιστες ομάδες. Όσον αφορά τα αγωνιστικά, ο Αντώνης Φώτσης ξεπέρασε την ίωση που ταλαιπωρούσε και τέθηκε κανονικά στη διάθεση του Σέρβου τεχνικού. Αντίθετα στην Αθήνα έμειναν Φραγκίσκος Αλβέρτης και Βασίλης Πανούλης. Ο Πανιόνιος μετά το κακό ξεκίνημα που είχε κάνει φέτος στην Ευρωλίγκα με 2 ήττες από Ρεάλ και Τσεσεκά στις άριθμες πρώτες 2 αγωνιστικές, θα προσπαθήσει κόντρα στην ΕΦΕΣ να πάρει την πρώτη νίκη στην Ευρωλίγκα σε μια εξαιρετικά δύσκολη έδρα. Το έργο των Κιανοέριθρων φυσικά θα είναι πολύ δύσκολο από τις απουσίες που έχουν. Εκτός μάχης είναι η Ζωρός και η Γιαννούλης, ενώ σε αυτά τα προβλήματα ήρθε να προσθεθεί και ο Μπράκο Τσβέκοκβιτς, ο οποίος υπέστη διάστρεμα στον αγώνα με τον Παναθηναϊκό. Όσον αφορά την Εφes Pilsen του Μιχάλη Κακιούζη, ο οποίος επιστρέφει μετά από ένα χρόνο απουσίας στην Ευρωλίγκα, θα επιδιώξει τη νίκη για να τυπτώσει το καλό μετά τις επιτυχίες με Παρτιζάν και Μιλάνο.